Γεια σας παιδιά, είστε το κανάλι Λένα Murder Mystery 2. Ιουπι. Αλλά μη κολλάει σήμερα γιατί αυτό, γιατί δεν μπορώ. Τώρα εγώ μπαίνω στο Murder, τα λέω εκεί. Ναι. Γιατί δεν... εδώ είναι τα παιδιά. Λέω. Γιατί δεν με έστειλε στο τότε. Εντάξει, παιδιά, τώρα πάμε. Τι έγινε, κορίτσακι? Τι διαλέξαμε κάρτα, οκ, εμείς λιγάκι χορέψαμε. Κολλάει! Μην δίνει σημασία, είναι πολιτικό αυτό το τάμπλετ. Το έχουμε κάνει από το 2018. Να εντάξει, ξεκινάει το round. Μην κοιτάτε την οθόνη. Ναι, ευχαριστώ. Τι είμαι, Murder Sheriff ή Innocent? Ξεκόλαγα μότα. Τίποτα δεν γίνεται σε αυτό το Roblox. Ναι, γιατί είμαι Innocent. Οκ. Σκοτώστε με μια ώρα. Εγώ είπα να παίξω ένα παρκούρ για να δίνει. Γιατί το μάτι μου κολλάει. Δεν κοιτάτε σας παρακαλώ τα γράμματα, γιατί είναι ο χορός στο κινητό μου, σας το είπα και χτες στο βίντεο. Είναι στο μάτι κολλάει, στο tower κολλάει και στα παρκούρ δεν κολλάει, Τι, ότι έχει free. Όχι, είναι με Roblox. Παιδιά, εγώ θα βγάλω ένα βίντεο πώς θα βάλω Roblox και να το χαλάω στο Roblox. Ναι. Και στο κινητό θα έχω και άλλα Roblox. Θα πάμε παιδιά, θα φτιάξω. Έχω φτιάξει στο καταλογό avatar στο κινητό μου. Είναι πολύ ωραίο skin. Και όταν θα έχω Robux στο κινητό και στο tablet, θα πάω μετά στα δύο account και μετά θα φτιάχνω skin. Αυτό το parkour λέγεται, δεν θυμάμαι, αλλά γιατί λέει ρώσικα γιατί εγώ στα ρώσικα το tablet. Δεν ξέρω γιατί το έχω βάλει στα ρώσικα. Το έχουμε 5 χρόνια το tablet. Και κολλάει. Νομίζετε? Πολύ δεν κολλάει. Εγώ μια μέρα έπαιξα φέτος, δεν κολλάει. Ξέρετε ότι αυτό το parkour όταν το τελειώνετε σας δίνουν free πράγματα. Γι' αυτό εγώ το παίζω τώρα. Το βίντεο μπορεί σήμερα να βγει 20-10 μία ώρα. Σιγά με βγει μία ώρα το βίντεο. Μία ώρα εγώ δεν μπορώ να το φτιάχνω το βίντεο. Ναι. Ανεβαίνουμε. Τα σκαλάκια. Ρε, πιο πολύ το έχω γνωρίσει με φιλιαντάδο. Σε ποιο λέτε να πάμε? Χρώμα ροζ σίγουρα. Εμένα ροζ θέλω. Και το γεννηθήνα μου ροζ. Αν δείτε ένα βίντεο που είχα βγάλει short, είναι στα γεννηθλιά μου αυτό το βίντεο. Δεν το ξέρω. Και εγώ ποτέ δεν το ακούμπαγα. Αυτό το παιχνίδι εγώ προσπαθώ να το βρω και στο κινητό μου, αλλά δεν το βρίσκω. Και πάμε. Μακάρι δεν θα γίνει shift. Γιατί με shift εγώ βολεύομαι με περνάω το parkour. Το tower στο κινητό εγώ το παίρνω με shift. Ναι.
Ready to load. Okay. Tom. Όχι ρε φίλε, δεν ξέρω πώς το κάνεις. Όχι. Γιατί όλο beige. Και εδώ τίποτα, όχι. Πρέπει στο τελευταίο. Όχι. Ή αυτό. Μισά. Μισά. Και πάμε, αυτό είναι το πιο easy. Λέτε πόσο λεπτά θα βγει αυτό το βίντεο. Ούτε εγώ δεν ξέρω. Θα το δω στο κάπου. Και όλα τα βίντεο. Στο TikTok, στο like, παντού. Μετά, τι κάνουμε. Δεν κατάλαβα. Περιμένετε. Τώρα κατάλαβα. Πώς είναι αυτό το parkour τώρα. Δεν κουράστηκα. Θα να μπω στο like, να βάλω κανένα like. Bacon. Yes, bacon. Εγώ ήμουν bacon, απλά σας άλλαξα το σκηνή του βίντεο. Αυτό είναι... Χτες το έβαλα αυτό το account. Είχα ένα account άλλο στο tablet. Κοιτάτε το chat. Πολύ. Κάποιος λέει ότι πέρασε το. 5 λεπτά ήδη παίρνω αυτό το parkour. Από τότε που άρχισα να βγάζω είναι άνοιγη του τέτοιο. Να είμαστε σε αυτό το ωραίο. Ήρεμο parkour, ναι, ήρεμο parkour λέγεται. Bacon! Άλλο ένα bacon. Έφυγε το bacon εκεί από το server. Εντάξει, πόσο γρήγορα περνάω το parkour. Ίασα. Βάζω TikTok τώρα, like. Έχω like. Να κατεβάσω, πώς το λένε. Telegram. Ναι, μα ακούτε τους γονείς μου, φωνάζουν. Οκ, και πάμε, ανεβαίνουμε. Χοπ. Πας λίγο να πέσω. Και πανεύκολο είναι το parkour, γιατί είχα περάσει 150 φορές όλα τα parkour σε όλο το... Όχι πάλι. Κατάλαβα ρε. Κατάλαβα τώρα. Πανίζει. Τώρα θα εξαφανιστεί. Να πρέπει να πάω μέσα στο το κουτάκι. Θα σκοτώσω. Μετά. 1, 2 και... Τρέχουμε. Γιουπί. Εύκολο το parkour. Το πάμε να σας πω χαιρετήσω το πράσινο το parkour. Οκ. Ίασα. Τώρα λέτε, τι φάση αυτό τώρα τι κάνει. Κι άλλοι πέρασαν μέχρι το τέλος. Τώρα λέτε, καταλαβαίνετε, γιατί είναι ρώσικα. Πώς δεν καταλαβαίνω. Γι' αυτό πετάω εγώ το τάμπλετ για να καταλαβαίνω πιο πολύ από τα αγγλικά, γιατί δεν καταλαβαίνω και πριν τα αγγλικά. Στο Roblox. Πανεύκολο είναι το parkour. Πόσα Robux θέλετε! Πάμε έτσι, I'm a leave, what the fly. Κοιτάμε εδώ.
Εδώ. Εδώ. Εδώ. Εδώ. Εδώ. Εμένα το πρώτο account στο Roblox ήταν στο tablet το 2022. Τώρα λέτε, πόσα χρόνια έχει στο Roblox? Λίγα ρε παιδιά. Τώρα το είδα αυτό. Ξέρετε πότε άρχισε αυτό το είχα ξαναπεράσει σε αυτό σε άλλο account στο tablet. Τώρα λέτε, άλλη δεν παίζει στο tablet. Τι? Μαμά μου και ο μπαμπάς μου λέγανε κάτι και φεύγουν. Ο μπαμπά μου το φεύγουν μαζί μου να παίζει Roblox. Έχω το City. Κάτι να δω στο κινητό μου. Τώρα δεν βγάλουν το like. Αν ακούτε τραγούδια βγάζω like. Αν like πάω 8 μηνύματα στο like αυτό μου. Γιατί που μπήκα. Στο Among Us. Among Us. Να φωτώσω. Άμα το είδα. Είναι κολλητή μου. Παλιά στο like το βρήκα γιατί. 6 νέο follow. 21 like. 36 μηνύματα σε ένα τέτοιο. Πόσο follow έχω στο like. 28. Στο μέτρο. Παιδιά. Εγώ έτσι περπατάω τώρα. Κοιτάτε παιδιά. Αλλού και αυτά. Αν ακούτε τραγούδια, εντάξει. Τώρα το βάζω. Like. Δεν ήξερα γιατί κρατάω το tablet. Δεν παίζω σε υπολογιστή. Αν κάτι. Παίζω μέσα. Κλέφτες, γιατί χρησιμοποιείτε αυτό. Να πω εδώ. Και το περάσουμε. Το βόλο. Σαπλάτσου. Κάτι. Εκεί πως ξεκινάει το βίντεο μου. Θα λέει μόνο το TikTok γιατί το like. Βάζω ρώσικα, γι' αυτό δεν θα καταλαβαίνετε τίποτα γιατί. Πω σε μία εβδομάδα ή 2 εβδομάδες έχω ήδη στο like. Κάτι 400 follows πάω. Πέρασα το parkour. Εγώ θέλω τα φτερά παιδιά. Πες τα φτερά. Πες τα φτερά θέλω. Ποτέ θα ξαναμπορώ. Ωραίο βγήκε. Και όταν θα ξανά είναι, θα ξανάρθω. Παιδιά, τελείωσε ο χρόνος και μπορώ να πάρω. Για να δούμε πλήσει τα φτερά, το θέλω πολύ. Και πάλι το ίδιο. Παιδιά, σε όλους, γεια. Bye, παιδιά. Χάρηκα πολύ ότι είστε μαζί μου. Bye.